Καλημέρα Ελλάδα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Ξεναγός Κωνσταντινούπολη. Σήμερα βρίσκομαι στον κόλπο Στένη, είτε Σωστένιον όπως το λέγανε και οι παλαιοί. Οι Τούρκοι το λένε Ιστίνιε. Πίσω μου βλέπετε και το καράβι, το ferry boat που πήρε τα αυτοκίνητα από την Ευρώπη για να πάνε απέναντι στην Ασιατική Κωνσταντινούπολη. Πάμε να δούμε αυτή την περιοχή. Φεύγω από τη γειτονιά μου τον Νεοχώρη, Γενίκαιο όπως λέγεται στα τουρκικά. Μία διαδρομή 5 λεπτά με το πούλμαν. Έτσι θα καταλήξω στο επόμενο χωριό του Βοσπόρου που λέγεται Στένη στα ελληνικά. Οι παλιοί το λέγαν και Σοσθένιο. Οι Τούρκοι το ονομάζουν Ιστίνιε. Είναι ένας κόλπος που σε λίγο εκεί θα καταλήξουμε να περπατήσουμε στα σοκάκια, στην εκκλησία και τη μοντέρνα περιοχή. Φτάσαμε στη Στένη, βλέπουμε την πινακίδα. Μπροστά μας βλέπουμε την καινούρια μαρίνα. Σήμερα εδώ βρίσκονται τα καράβια των πλουσίων κατοίκων της περιοχής στο Βόσπορο. Όμως αυτή εδώ η περιοχή στις αρχές του 20ου αιώνα από τους Ιταλούς άρχισε να χτίζεται το νέο ναυπηγείο της περιοχής. Όμως η κατασκευή ολοκληρώθηκε από τους Γάλλους. Το 1928 οι Τούρκοι πλέον πια διαχειρίζονται το χώρο του ναυπηγείου φτιάχνοντας νέα καράβια. Μέχρι και τα τέλη του 20ου αιώνα. Τότε κλείνει το ναυπηγείο και μεταφέρεται στην περιοχή της Τούσλας και του Πέντικ. Μπροστά μας βλέπουμε τη νέα μορφή του λιμανιού. Είμαστε στο δρόμο για την εκκλησία, εκεί που βρίσκεται και η αστυνομία της περιοχής. Ανεβαίνουμε τα σκαλιά. Μπροστά μας φαίνεται ο Ιερός Ναός των Παμεγίστων Ταξιαρχών, Μιχαήλ και Γαβριήλ. Η εκκλησία είναι χτισμένη στις αρχές του 19ου αιώνα. Η εκκλησία λειτουργεί κατά την Πανήγυρη των Μαμιγίστων Ταξιαρχών 8 Νοεμβρίου, την ημέρα της αναμνήσεως του Εγχώνας Θαύματος του Αρχάγγελου Μιχαήλ 6 Σεπτεμβρίου, της Αγίας Μαρίνης 17 Ιουλίου και ανά 2 με 3 εβδομάδες. Ο ιερέας έρχεται από την εκκλησία του Βαφεοχωρίου και συγκεντρώνονται χριστιανοί από τις διάφορες περιοχές του Βοσπόρου, από τον Ιχώρη, από το Βαφεοχώρη και ελάχιστοι από τη Στένη. Μπροστά μας η καμπάνα της εκκλησίας και θα δούμε έστω πανοραμικά ενδιάμεσα από τα δέντρα τον κόλπο της Στένης. Η περιοχή αρχικά ονομάζεται Σοσθένιο από τους Αργοναύτες. Λέγεται ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος Αυτοκράτορας στη Βυζαντινή εποχή χτίζει εδώ το ναό του Αρχάγγελου Μιχαήλ, παρότι που είναι μακριά από το κέντρο της Κωνσταντινούπολης. Ο πρώτος ναός δεν σώζεται. Όπως είδατε πριν, επισκεφθήκαμε το ναό του 19ου αιώνα. Όμως εκτός από αυτόν στην περιοχή, εδώ κοντά στην παραλία, υπήρχε το ελληνικό δημοτικό και το αγίασμα της Αγίας Μαρίνης. Σήμερα δυστυχώς αυτά και τα δύο δεν σώζονται. Μπροστά μας βλέπουμε και ποδήλατα. Ανήκουν στο Δήμο και μπορείτε να τα ενοικιάσετε κάνοντας μια παραθαλάσσια βόλτα στο Βόσπορο.
βάζετε μπροστά μας απέναντι και το νοσοκομείο, που αυτό εξυπηρετούσε βασικά για τα ναυπηγεία. Έχει μείνει από εκείνη την εποχή. Περνάμε απέναντι να δούμε την αγορά της Στένης. Όπως και είπαμε πριν, οι Τούρκοι την ονομάζουν Ιστίνιε. Έχει μια μικρή γραφική λαϊκή αγορά. Εστιατόρια. Βλέπουμε λίγα παραδοσιακά ξύλινα κτίρια. Στην περιοχή δεν κατοικούσαν μόνο Έλληνες, και Αρμένοι και Τούρκοι. Κάποιοι στον καιρό του που δουλεύανε στα ναυπηγεία ερχόντουσαν από την ασιατική Κωνσταντινούπολη με τα καράβια για να βγάλουν το μεροκάματό τους, ή από τη γειτονιά του Πασάμπαχτσε, είτε από τον Ιχώρη, Βαφεοχώρη και από τα προάστια της Κωνσταντινούπολης. Στην περιοχή ζούσαν πολλοί Κωνσταντινοπολίτες, αλλά αναγκάστηκαν αρκετοί να φύγουν τη δεκαετία του 50, 60 και 70. Ένας από αυτούς που γνωρίζουμε είναι ο δημοσιογράφος Γιώργος Κρυμπάκης, με καταγωγή τη Στένη. Σήμερα στην περιοχή ζουνε Τούρκοι από τη Μαύρη Θάλασσα και είναι από την περιοχή της Ριζούντας. Ρίζε, όπως λέγεται στα τουρκικά. Τελειώνουμε τη διαδρομή μας στην αγορά. Και η παραλία. Τώρα θα πάρουμε το λεωφοριάκι, το mini bus, και πάμε να δούμε τη μοντέρνα Στένη. Θα καταλήξουμε σε λίγο μπροστά στο εμπορικό κέντρο Ιστίνιε Πάρκ. Και μπαίνουμε μέσα στο εμπορικό κέντρο. Εδώ είναι το κεντρικό κομμάτι του εμπορικού κέντρου, με διάφορα μαγαζιά, εστιατόρια, καφετερίες. Υπάρχει και παιδική χαρά, λόγω του ότι είναι κλειστά τα σχολεία στην Κωνσταντινούπολη αυτή την εποχή, γίνονται και διάφορες εκδηλώσεις για τα παιδιά. Ολοκληρώσαμε τη διαδρομή στην ελληνική γραφική γειτονιά Στένη. Είδαμε τα σοκάκια, την εκκλησία, το εμπορικό κέντρο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να παρακολουθήσετε και το κανάλι μου στο YouTube Ξεναγός Κωνσταντινούπολη. Γεια σου Ελλάδα!